ετοιμάζετε όλοι μαζί, τι πάθατε. Λίγο θαλάσσια σπορ. Λοιπόν, ο Ναυτικός Όμιλος Ελλάδος διοργανώνει για τρίτη συνεχιόμενη χρονιά το Spetses Classic Yacht Race. Παρακαλώ. Οπα. Ο αγώνας θα πραγματοποιηθεί 13 έως 16 Ιουνίου. Να δούμε το βίντεο. Πραγματοποιήθηκε στις εγκαταστάσεις του Ναυτικού Ομίλου Ελλάδος η συνέντευξη τύπου για τον τρίτο αγώνα Spetses Classic Yacht Race. Ο αγώνας θα πραγματοποιηθεί μεταξύ 13 και 16 Ιουνίου στο πανέμορφο νησί των Σπετσών, με τον Ναυτικό Όμιλο να γιορτάζει τα 80 του χρόνια. Οι αγώνες οι οποίοι είχαν οργανωθεί μέχρι τώρα και οργανώνονται, σπάνιες φορές περιλάμβαναν ακριβώς αυτό τον τύπο των σκαφών των παραδοσιακών. Είναι ένα βήμα, κατά τη γνώμη μου, το οποίο ανατρέχει μεν στην ιστορία, αλλά επισφραγίζει αυτό το οποίο είπα στην αρχή, ότι ο ελληνικός λαός είναι ένας ναυτικός λαός. Ο θεσμός έχει στόχο να συγκεντρώσει μερικά από τα ομορφότερα κλασικά σκάφη και παραδοσιακά καΐκια στα ιστορικά στενά των Σπετσών, τιμώντας και αναδεικνύοντας παράλληλα τις αξίες της ελληνικής ναυτοσύνης, της φιλοξενίας και του εφαγωνίζεστε. Για μία ακόμη χρονιά, οι πανέμορφες ακτές των Σπετσών και το γραφικό μπογάζι μεταξύ Σπετσών και Πελοποννήσου θα χρωματιστούν από τα πανιά των συμμετεχόντων. Ωραία. Πολύ ωραία, μπράβο.